Πάντα εκεί γράφει. Λοιπόν, Μοτέρ. Άλλη μια μέρα στο γραφείο των ΕΚΑΜ. Αυτός είναι ο φάκελος του FMX. Με το τι έχει κάνει. Αυτός δεν έκανε ενός γάμισερό. Και θέλω και αυτά τα αύριο. Και αυτή εδώ είναι η λίστα που πρέπει να πάω μαζέψω. Αυτή είναι η λίστα με τα όπλα που πιάσαμε στο Ωραία ρε παιδιά, ένας θα μου φέρει το πληκτρολόγιο. Όπα, και αυτός εδώ με την κόρη τηλέφωνο. Όπα, κοριτσάρα, sorry. Πρέπει να έχουμε και μια γραμματέα. Μπες και εσύ στο πλάνο. Μπες και εσύ στο πλάνο. Πες του κύριε Δικητά, τελειώσαν. Ένα στο πληκτρολόγιο παρακαλώ. Αφεντικό, αυτό είναι το καβλί του Ροχάμι. Πάρ' το, δες το. Yes, yes, boss, boss, yes. Boss, θα σε πάρω μετά. Okay, call me later. Κλείσε. Λοιπόν παιδιά. Κύριε Δικητά, ήρθε το Άσε τις σκοπό. πλακίες αυτών και πάρε εδώ τα δικά μας. Αυτά είναι σοβαρά πράγματα. Αποφασίστε παιδιά. Ο φάκελος του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ είμαι από το Μπουγατσάδικο. Ο ΣΥΡΙΖΑ πότε γεννήθηκε παιδιά, το 1910? 1800. Όλοι αυτοί οι φάκελοι από τότε. Και αυτός είναι ο λογαριασμός από το καφενείο. Κάθε μέρα καφέδες. Αυτός είναι ο Λεωνίδας. Έχω πάρει και μια τυρόπιτα πες, θα την πληρώσω μετά. Αυτό είναι για την ταινία. Πρέπει να το ξεθάψει το θέμα στο χώρο. Παιδιά, λοιπόν, εντάξει, από ό,τι βλέπετε, iPhone και iPhone. Σου δίνουν 4 όπλα τώρα. Γιατί φεύγουν. Thank you very much. Oh, wait, thank you. Thank you, bye bye. Bye. See ya. Λοιπόν, παιδιά. Δικό μου ποιος το έχει. Διοικητή, τι θα κάνουμε με... Ακούτε ρε παρτάλια. Ωραία. Αλληλούδια. Ναι. Κερασμένα. Η γυναίκα που είναι? Εσύ θα τα στείλεις. Α, ναι. Αλλά τα πυροβόλησες ραφετικό να πούμε και τα. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλα. Παιδιά, εντάξει, ζήτησα λουλούδια. Αυτό είναι εκεί να μου κάνει αέρα. Και συνεχίζουμε. Το πληκτρολόγιο από εδώ Και που είναι. αυτός είναι ο φάκελος του Τσάκου. Δεν μου λες ρε φίλε. Ραφετικό Είναι μια εκεί άλλη άξε. ζήτησα. Αυτά τα έφερε μια λουλουδού. Ευχαριστώ. Μιλήσα θα είναι. Έλα εδώ πάρτε από εκεί. Έλα. Αυτός είναι ο φάκελος του Μπουντού. Μπουντουράκι αγόρι μου. Εσύ έχεις την καπιτό. Είναι με τις κόντρες μαζί. Και αυτός ο φάκελος είναι ο χρυσός οδηγός όταν χρειαστείς να πάρεις τηλέφωνο. Ό,τι χρειαστείς αμυντικό εδώ είναι. Σε καλή μεριά. Φίλε μου, έχω χάσει το τηλέφωνο της πρώην Μαντόχη εδώ. Με υποχρέωσες. Ναι. Ποιον? Το γενικό διευθυντή. Μισό λεπτό. Αφεντικό, Είναι μισό ασύρματο λεπτό να σου μήνα. δείξω ένα βιντεάκι. Αφεντικό. Γεια σας κύριε Διευθυντά. Με συγχωρείτε. Έχω μια μικρή δουλίτσα εδώ πέρα. Προλαβαίνω, μη μου στείλετε προσωπικό. Το θέλω Facebook. Περικοπές λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, μόλις θα τα καταφέρουμε. Ναι. Έχω και το αρχίδι σας εδώ που μου στείλατε. Ναι, εντάξει. ντομάτα δεν θέλει, ντομάτα. Ε? Ντομάτα δεν θέλει μέσα, τζατζίκι. Πάω στο χωριό αύριο. Θέλει τίποτα. Ναι, θα πάμε και στο χωριό. Θέλετε καμιά ελίτσα, κάτι? Ναι, όχι τη λίτσα, παιδί μου. Η λίτσα είναι μαζί μου, ναι. Ναι. Παρακαλώ. Θα τα τακτοποιήσω αφεντικό, ναι, εντάξει, εντάξει. Γεια σας. Λοιπόν, παρτάλια, αυτό. Δώρο. Είναι που τραγουδούσα χθες. Εδώ μέσα. Εδώ, εδώ. Το πιάτο. Λοιπόν, ακούστε Το παρτάλια. βράδυ στην Κοκκίνου. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει ως εξής. Παραλλαγή. Πρέπει να μπούμε να μην μας Αφεντικό, ήρθε προσέξει και ο κανείς. λογαριασμός από το αλλού για την Κοκκίνου χθες. Εσύ με το λογαριασμό με βλέπεις φίλε μου, κάτι φταίει γι' αυτό, θα κάνω κάλυψη απόκριση. Λοιπόν παιδιά, για να εκπαιδευτούμε σωστά, Τι πίνουμε. πρέπει να σταματήσετε να μου φέρετε αυτά εδώ. Φέρτε μου κανένα penthouse, τίποτα με pent, με house, playboy κλπ. Αφεντικό, σου έχουν έρθει και μερικά θέματα. Σου έχουν φέρει και μερικά θέματα. Φιλαράκι, ευχαριστώ, χαρτογραφημένο. Το πληκτρολόγιο, αφεντικό το βρήκα. Ναι. Αυτές είναι οι μηνύσεις της γυναίκας μου. Αυτό για το πληκτρολόγιο που σπάσε ο Πιπίλας. Online μου ήρθε, επί τόπου, πάμε. Εδώ είναι η γειτόνισσα, ο γείτονας που του κατούρισε την κολόνα. Και για τα λουλούδια είναι μέσα, έτσι, οι λογαριασμοί. Τα λουλούδια, ο σκύλος της γειτόνισσας. Αυτό το πυροβόλησες, αφεντικό. Πρέπει να ρυθμίσω το ρεντζότ, ρε φίλε. Εντάξει, τι να κάνουμε.
Εδώ είναι Αγελάδα. Αφεντικό θα γίνει με το Βάσαρη να πούμε όμως, δεν προλαβαίνει. Όχι, μη λες ονόματα, μη λες ονόματα. Βάλτε του ένα κεράκι, παιδιά, στο κελί για να βλέπει. Μέχρι εκεί. Ορίστε. Σε βλέπω στην πρίζα τελευταία. Τώρα με βρείτε σε μεγάλη. Λοιπόν, παιδιά, Άδεια όλοι, πάμε. πολύ σκόνη εδώ πέρα με αυτά τα πράγματα που βλέπω μπροστά μου. Λοιπόν, εδώ έχω τη Τζούλια, εδώ έχω το διευθυντή. Θέλω να κάνουμε αντούγερο σε αυτά τα παρτάλια που θα βγουν από εκεί μέσα. Ναι. Εντάξει, σας έχω μαζέψει από εδώ. Δεν πειράζει. Σας έχω μαζέψει εδώ Να σου πω, πέρα. μας έχει κουράσει λίγο το αφεντικό, Λοιπόν, διευθυντά, θα την πάρω την προαγωγή που ήθελα. Αφεντικό! Έλα, τέλος. Άλλη μια μέρα στα ΕΚΑΜ τελειώνει εδώ. Αφεντικό έπαιξες. Πώς κλείνει αυτό το μαραφέτη, δεν ξέρω.